Πρώτα απ' όλα είναι αρκετά ενδιαφέρον το γεγονός ότι πρωταγωνιστές ή πρωταγωνίστριες σε αυτό το θέμα του σχολικού βιβλίου είναι γυναίκες, και αυτό έχει έτσι μία, είναι ενδιαφέρον ως case study που λέμε, ως μία περίπτωση εργασίας, ως μελέτη. Έχουμε ένα σωρό από συναδέλφισες που συμφίρονται στο χώρο αυτόν. Όχι ότι δεν υπάρχουν και άνδρες οι οποίες τις στηρίζουν και τις υποστηρίζουν. Είναι για παράδειγμα η Χριστίνα η Κουλούρη, Γιαμάνκαρε. Είναι η συνάδελφος κυρία Ευθυμίου Σουρατσίσκαρε. Είναι η κυρία Ρεπούση Γιουσούσκαρε. Είναι οι δύο οι αίριες αυτού του χώρου, η κυρία Φραγκουδάκη και η κυρία Δραγώνα, Τζανταλόσκαρε. Αυτό όλο είναι το καντν μιλέτη που λέγανε, το έθνος των γυναικών που λένε, το μιλέτ με μια έννοια ξεχωριστής οντότητας.